Yeah, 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 yeah. Δάσκαλε χοντρέ, κομμουνιστή πουτάνας μιλάς για βέρια ό,τι κάνεις, μα γελάμε βρε χλε. Θα σου πάρω τα τεν για να πιάνω κατσαρίδες από την κοιλιά σου μάγκα, ούτε το πουλί δεν είδες. Όλοι κυρίως σηκωμένες φωνές. Αν θες να δεις πως γίνεται, πες στο βασιλάκι βρε. Είσαι Αλβανάκος, μα μας λες για Γιάννενα. Το πως χάμεσαι στην πενταήμερη δεν το πιστεύουν πουθενά. Θα σου πάρω τα πεν για να πιάνω κατσαρίδες από την κοιλιά σου μάγκα, ούτε το πουλί δεν είδες. Στο δεν κουβάλιο σε τέπο, σε έχω στο πόδο, έλα πάνε παίξει τέτοις. Σε βρήκα μες στο τέμου. Λες πως δεν έχεις λεφτά, μ' αυτό αγοράζεις, αλλά λένε έφυγες για αρχείο κι όλα τα σουβλατζίδικα κλαίνε. Στο Αλβανάκος, μα μας λες για Γιάννενα. Το πως γάμεσαι στην πενταήμερη δεν το πιστεύουν πουθενά. Αφού στις πάνε λες $, με Βασίλη τώρα θα αραζείς. Άλλο του μαζί δεν θα κράζεις, κράζεις. Τώρα κάτσε πάνω στο καβλί, αφού στις πάνε λίνιες τρολάρεις. Με Βασίλη τώρα θα αράζεις. Άλλο του μαζί δεν θα κράζεις. Θα σου πάρω τα τένεν για να πιάνω κατσαρίδες από την κοιλιά σου μάγκα, ούτε το πουλί δεν είδες. Θα σου πάρω τα τένεν για να πιάνω κατσαρίδες